Αυτή είναι η Άγρια Γραμβούσα. Εμείς πάμε στην Ήρεμη, δεν είμαστε οι Αγριάδες σήμερα. Η Άγρια ρε. Να και η Ήρεμη Γραμβούσα ξεπροβάλλει σιγά σιγά. Η Ήρεμη και η Άγρια. Υπάρχουνε πολλοί θαραλέοι, δεν λέω. Ζόρικο το πράγμα. Ζόρικο πράγμα, αλλάξτε τον κόπο. Άρα αυτοί οι παλιοί. Πολύ παιδευόντουσαν ρε παιδάκι. Παράθυρο με θέα. Και τι θέα. Αυτός είναι ο Μπάλος. Περίεργο μέρος, ιδιαίτερο. Είναι ωραία να έρθεις εδώ, αλλά με το σκαφάκι γιοταχή, όταν δεν έχει 3.000 κόσμο που φέρνει το καράβι κάθε μέρα, και άντε να κατουρίσει ο καθένας μια φορά, κάνω πολλαπλασιασμό να δεις τι γίνεται. Άμα βρω φουσκωτάκι θα ξανάρθω, αλλιώς αυτό το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου πρέπει να είναι πάρα πολύ παλιό, τον τρόπο που είναι χτισμένο. Δεν λέει όμως. Έχει μια ταμπέλα εδώ και λέει ποιος το ανακαίνισε, το όνομά του κτλ. Τώρα τι να ανακαινήσεις από αυτό. Ό,τι και να κάνεις θα το χαλάσεις. Είναι τόσο ωραίο έτσι. Και βέβαια η σφραγίδα του Έλληνα δεν λείπει πουθενά. Και τα κάνανε που τα κάνανε. Δεν μπορούσαν να τα μαζέψουν κιόλας. Ξεφτύλα. Εδώ είναι το Ελαφωνήσι. Η καλύτερη παραλία λέει της Ευρώπης. Θα ήταν κάποτε, πριν γίνουν όλες αυτές οι αηδίες εδώ. Τελικά το μέρος είναι εξωπραγματικό εδώ πέρα.